Με το αποτέλεσμα καθώς η ομάδα βγήκε στον αγωνιστικό χώρο και υπολόγιζε ότι θα πρέπει να πάρει όπως και να έχει τους 3 βαθμούς σε αυτό το παιχνίδι. Επομένως, μας μένει ο πνευρισμός παρόλο που σκόραρα γιατί δεν καταφέραμε το αποτέλεσμα που θέλαμε, αλλά πρέπει να σηκώσουμε το κεφάλι και να κοιτάξουμε το επόμενο. Πόσο δύσκολο είναι να αντιληφθούν οι ποδοσφαιριστές αυτή τη νέα απώλεια? Γιατί θεωρούσαν όλοι ότι θα γινόταν η τέταρτη συνεχόμενη νίκη και πάει σε ένα ντέρμπι πολύ σημαντικό και από ψυχολογική πλευρά. Εσύ μου είπε η παρουσία σε αυτήν την τέντερλα μανέρα και σε απεριδίδω παρτίδο που αρκετό είναι σίγουρο για του τρει πούντου ή σε περίοδο των πούντου αντί σε κλασικό. Sí, bueno, aunque no ha sido uno de nuestros mejores partidos, yo creo que el resultado justo hubiera sido la victoria. Pero bueno, ahora ya solo, como he dicho antes, pensamos solo en el siguiente partido a ir allí a Tumba a conseguir los tres puntos. Παρόλο που η ομάδα δεν κατάφερε να κάνει το καλύτερο της παιχνίδι, σίγουρα άξιζε στο συγκεκριμένο παιχνίδι να κερδίσει. Από εκεί πέρα, όπως σας είπα, πρέπει να κοιτάξουμε άμεσα το επόμενο παιχνίδι και η ομάδα πρέπει να κοιτάξει μέσα στην Τούμπα να καταφέρει να πάρει τους βαθμούς, ο οποίος έχασε εδώ να πετύχει το πόντο τρίπον. Ευχαριστούμε πολύ.